What's your greatest memories from 7 years ago when Greece hosted the European Championship of 87? I will not forget about this competition, because this is nice competition, one question. Second, I lose your team. I remember this, but I am not happy 7 years ago, but I happy now, because I understand now Greece team, this is best team in Europe. You have very good players and good coaches and nice spectators. Today's, my opinion, and capital basketball city in Europe, Athens. And I don't know where is now people like it basketball, same Greece. It's fantastic. Because I'm coach. I know we play special for people. People who watch TV, people who come in game. But you coaches and you players organize fantastic competition and fantastic basketball. What do you remember mainly from the final between Greece and Soviet Union in 87? I not forget. Some highlights. I not forget my friend Galis. He gave 41 points for this game, and for my players take him, organize defense, but not possible close him. Galis is Galis. I think he is star. Star all this time. His best shooter, best player, best character. I like him very much, and if it possible, send me my greatest hello. Ήρθε και η δική μας η σειρά, το δικό μας πάνελ, η δική μας η μικρή παρέα, να καταθέσει τις αναμνήσεις της. Θα σας πω ότι πρόκειται και οι τρεις αθλητές που θα μιλήσουν να βγάλουν πολύ γέλιο, καθώς υπήρχαν πολλές απειλές εκατέρωθεν από τον έναν στον άλλον, ότι θα βγάλουν τα δικά τους τότε άπλητα στη φόρα όσον αφορά αυτά που έγιναν στα δωμάτια, κάποια άλλα σκηνικά μέσα στο γήπεδο, στα ποτητήρια, ιδιαίτερα μετά από τις μεγάλες νίκες και μετά το τέλος του μεγάλου τελικού. Πρώτος ο Λιβέρης Ανδρίτσος ή Ολύμπιος. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, όχι Δίας βέβαια. Ολύμπιος, καθώς οι δύο βολές που σημείωσε στο τέλος της κανονικής διάρκειας του αγώνα, όταν το σκόρ ήταν 89-87, ήταν πολύ κρίσιμες. Ναι, έτσι όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι ήταν κρίσιμες. Αλλά σε ένα τέτοιο παιχνίδι, παρουσία, για να κερδίσετε τέτοιους τελικούς, πρέπει η παρουσία όλων των παιχτών να είναι πρακτική και ουσιαστική. Και τελικά, όχι μόνο στο παιχνίδι αυτό, αλλά και σε όλα τα παιχνίδια, εμφανίστηκε. Και πέρα από τη, εκτός γεγονός ότι είχα μια πάρα πολύ καλή ομάδα, βοήθησαν και οι αλλαγές, που για να φτάσει σε νίκες τέτοιου επίπεδου χρειάζεται βοήθεια από οπουδήποτε και αν την πάρεις αυτή. Κοιμόσαι στο ίδιο δωμάτιο με τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Μπορείς να θυμηθείς κάτι ξεχωριστό? Ο Παναγιώτης ήταν ένας τύπος ο οποίος σίγουρα κάτι θα είχε να. Κάτι θα θυμάσαι να μας πεις. Τον Παναγιώτη κοιμόμαστε πάρα πολλές φορές μαζί, γιατί έχουμε ξεκινήσει και μαζί τη σταδιοδρομία στην Πασκετική. Αλλά κάτι συγκεκριμένο δεν νομίζω ότι μπορώ να θυμηθώ, πέρα από το γεγονός ότι όλη του η ζωή, όλη του το σκόπευε πάρα πολύ από μικρή ηλικία να φτάσει πάρα πολύ ψηλά στο μπάσκετ, είχε ταλέντο, αλλά τελικά δεν φτάνει μόνο αυτό. Όλες του οι κινήσεις, όλη του η ζωή, χρονοδιαγράμματα, τα πάντα ήταν το πώς θα μπορέσει να παίξει, να εκμεταλλευτεί αυτό το ταλέντο που υπήρχε. Και τελικά βλέπουμε ότι έχει φτάσει εδώ που έχει φτάσει. Εκμεταλλευόμαστε φυσικά το ταλέντο, αλλά και κάνοντας μια ανάλογη ζωή, και παίζει ακόμα στα 30 τόσο του. Ο Νίκος ο Σταυρόπουλος, που βρίσκεται στην Αμερική, όπως θα δούμε σε λίγο, μεταξύ άλλων αναφέρει ότι έπεσαν πολλά μπουγέλα μετά το τέλος του μάτς. Ναι, μετά το παιχνίδι εκείνο δεν μπορώ να σκεφτώ και πάρα πολλά, δεν μπορώ να καταλάβω. Έγιναν όλα πάρα πολύ γρήγορα, αλλά υπήρχαν πάρα πολλοί κόσμος, αθλητές, μη αθλητές, επίσημοι, γνωστά πρόσωπα, star, και γίναμε ένα κουβάρι, πέσανε νερά. Θυμάσαι κάποια συγκεκριμένη star που να έφαγε κάτι? δεν νομίζω ότι μπορώ να θυμηθώ. Υπήρχε πάντως πάρα πολύ κόσμο στα ποδητήρια εκείνο, και πραγματικά εκείνη την περίοδο δεν μπορεί κανείς. Δηλαδή, εγώ προσωπικά την έχω ξεκόψει από την υπόλοιπη ζωή μου. Είναι κάτι ξεχωριστό, κάτι μεταξύ ίσως πραγματικότητας και φαντασίας. Είναι κάτι ξεχωριστό στη ζωή μου που δεν. Είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι. Ειδικό κομμάτι, ξεχωριστό κομμάτι. Όταν πήραμε το κύπελο, τότε όλοι μίλησαν για θαύμα. Σήμερα πώς θα το χαρακτήριζες? Δεν πιστεύω στα θαύματα. Πιστεύω ότι υπάρχουν κάποιες συγκυρίες που μπορούν να σε βοηθήσουν, αλλά πιστεύω περισσότερο στον προγραμματισμό και στην καλή δουλειά.
η οποία υπήρχε εκείνο το διάστημα από όλους παρόντες, όχι μόνο από τους αθλητές, αλλά και από όλους τους υπόλοιπους φορείς που συντελούν σε μια ομάδα, παράγοντες, μίλησε ο κύριος Σημανίδης προηγουμένως, τα πάντα. Υπήρχε ένα θετικό κλίμα και φυσικά χρειάζεται και μια συγκυρία, ίσως και λίγο τύχη στα τελευταία παιχνίδια για να φτάσει εκεί που έφτασες. Αλλά η ομάδα ήταν προγραμματισμένη να φτάσει ψηλά, ίσως όχι για την πρώτη θέση, αλλά ήταν προγραμματισμένη να φτάσει σε υψηλές θέσεις. Εσύ είσαι ένας κλασικός σούτερ και ίσως όταν έκατσε στη γραμμή του φάουλ, πολλοί να μην ανησύχησαν. Όταν μετά από μισή περίπου ώρα έκατσε ο Αργύρης ο Καμπούρης στις πολύ κρίσιμες διαβολές, εσείς και με το χέρι στην καρδιά, πραγματικά τι πιστέψατε? Κοίταξε να δεις, όταν είσαι πάνω στη βολή και σου τάρεις, σίγουρα τα βλέπεις πιο εύκολα τα πράγματα, γιατί έχεις εμπιστοσύνη στη δυνάμει σου. Όταν εξαρτιέσαι από κάποιον άλλον, και εκείνη τη στιγμή όλη η ομάδα εξαρτιόμασταν από τον Αργύριο τον Καμπούρη, από κάποιον άλλον, τα βλέπεις λιγάκι τα πράγματα διαφορετικά. Εγώ προσωπικά ήθελα, αγωνόμουν περισσότερο όταν έβλεπα άλλους παρά όταν ήμουν εγώ να σου τάρω στις βολές. Ευτυχώς για εμάς βέβαια αυτό. Και μετά από την μικρή κουβέντα με τον Λιβέριαν Ρίτσο, να δούμε τι είπε από την Ινδιάνα, όπου μαθητεύει ο Νίκος Σταυρόπουλος δίπλα στον μεγάλο δάσκαλο τον Μπόμπι Νάιτ, τι είπε για τις ημέρες εκείνες του 87 και τι πρότεινε. Στο άκουσμα Ευρωμπάσκετ, τι σου έρχεται στο μυαλό πέρα από τη στιγμή βέβαια που σηκώσε το κύπελλο το 87? Καταρχήν είναι η πιο μεγάλη στιγμή στην καριέρα μου και αυτό που με θυμίζει ευθύς εξ αρχής είναι η σκληρή δουλειά που κάναμε στην προετοιμασία. Ήταν μια προετοιμασία. Όχι σαν όλες τις προηγούμενες, ήταν πολύ πιο δύσκολη, πολύ πιο επίπονη και θα έλεγα ότι ίσως ήταν το πρώτο βήμα της μεγάλης επιτυχίας που επικολούθησε μετά στην Αθήνα. Ποια συγκεκριμένη φάση από τον τελικό ή από όλους, από όλα τα παιχνίδια στο Ευρωμπάσκετ θα σου μείνει αξέχαστη? Το πιο σημαντικό και το πιο έμεινε στην ιστορία σαφέστατα είναι το παιχνίδι με την Ρωσία στον τελικό, όπου χρειάστηκαν οι δύο βολές του Αργύρη για να κερδίσουμε την πρώτη θέση στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, που ήταν ό,τι καλύτερο για την ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Σε έχει σημαδέψει το τελευταίο σουτ που έκανε στο μάτς με τη Σοβιετική Ένωση, το πρώτο, το 69-66? Όχι, καθόλου. Ήταν μια δουλειά που έπρεπε να κάνω. Μπήκα για να σουτάρω, γιατί η ομάδα χρειαζόταν ένα τρίποντο. Ήμουν κρίση από τον πάγκο, σούταρα. Αστόχησα, δεν σημαίνει τίποτα. Στο γήπεδο αυτή τη στιγμή είναι όλοι οι συμπαίκτες σου. Τι έχεις να τους πεις? Σίγουρα θα λυπάσαι που δεν είσαι μαζί τους? Σίγουρα ναι, γιατί θα μπορούσαμε να αναπολύσουμε όλες τις παλιές στιγμές που ζήσαμε μαζί. Σίγουρα αυτή η πτυχία αγγίζει τον κάθε παίκτη από εμάς. Ίσως θα ήταν καλό να προετοιμαστούμε ξανά για να παίξουμε ένα φιλικό παιχνίδι έτσι, με την εθνική Ρωσία. Θες να πεις κάτι συγκεκριμένο σε κάποιον συμπαίκτη σου τότε, θυμούμενος κάποιο περιστατικό? Καταρχήν έμεινα με τον Νίκο του Φιλίππου. Ο Νίκος είναι αυτός για το χιούμορ του. Δεν μπορούσαμε να βρούμε τα πράγματά μας και ψάχναμε ανασηκώνοντας ό,τι μπλουζάκι αθλητικό υπήρχε, ό,τι παπούτσι, ό,τι κάλτσα, και τα μοιράζαμε. Δεν ξέραμε ακριβώς ποια είναι τα δικά μας και ποια δεν είναι. Αυτό που θυμάμαι πάλι είναι ότι ο Νίκος του Φιλίππου μετά τον τελικό ανέβηκε πάνω στα κάγκελα. Από κάτω βέβαια υπήρχαν περίπου 10.000 κόσμος και απειλούσε ότι θα μπηδήξει στο κενό πάνω στο πρίτης που υποτίθεται ότι τον αγαπούσε. Περίμενε να πέσει πάνω του. Και εμείς από πίσω φυσικά φοβόμασταν να μην κάνει καμία τέτοια τρέλα.